Καλημέρα σε όλους και όλες, τους καλλιτέχνες εκεί έξω. Εσείς που προσπαθείτε επίμονα να εκφραστείτε γιατί σας βλέπω, να ξέρετε ότι κάποια στιγμή αργά ή γρήγορα θα έρθει η ώρα σας, η καλή ώρα σας, και θα αφήσετε το στίγμα σε αυτόν τον πλανήτη όπως καλείστε. Και επίσης αν ξέρετε πώς, να μου πείτε και εμένα, διότι έχω ντεμπλιάσει απίστευτα αυτή την περίοδο. Ενώ κάνω πολλά κάνοντας τίποτα και θέλω πραγματικά μια μαγική συνταγή από ανθρώπους που έχουν πετύχει να με βάλουν και εμένα στην κατάλληλη πορεία. Λοιπόν, φτάνει με τη φιλοσοφία. Πάμε στο πρακτικό κομμάτι του βίντεο, το οποίο έχει ως εξής. Θα κάνω ένα σύντομο review, unboxing παράλληλα, του Tattoo Moteur που έφτασε σπίτι μου μετά από παραγγελία του official website της Dragonhawk, το Fold Pro, το οποίο είναι ένα μηχάνημα πάρα πολύ υποσχόμενο, έχει κατά βάση μόνο θετικά. Από ό,τι έχω ψάξει τα reviews, από ό,τι έχω μιλήσει με ανθρώπους που το δουλεύουν ένα χρόνο και το δουλεύουν και αδιάκοπα, ποτέ δεν είδα κάποιον ή διάβασα κάποιον ο οποίος έλεγε ότι μου έσπασε στη μέση της δουλειάς ή ότι σταμάτησε πλέον να λειτουργεί ή ότι δεν ξέρω εγώ τι. Που σημαίνει ότι σε γενικές γραμμές θεωρώ ότι είναι αξιόπιστο. Είναι σε μια πάρα πολύ προσιτή τιμή για την ώρα, είναι γύρω στα 250 ευρώ. Δεν με έχει βάλει εταιρεία να πω θετικά, σε καμία περίπτωση, θα πω 100% την πραγματική μου άποψη. Για όποιον ξεκινάει την τέχνη του τατού, θεωρώ ότι είναι ένα μηχάνημα το οποίο αξίζει full. Είναι σαν να έχεις 3 μοτέρ σε ένα. Θα αναλύσω σε λιγάκι περίπου το τι κομμάτια έχει μέσα το κουτί, από ποια μέρη περίπου αποτελείται, τι λειτουργία έχουν, και στο τέλος του βίντεο θα κάνω και μία, ας πούμε, αξιολόγηση κατά κάποιο τρόπο ή την εμπειρία που είχα με το συγκεκριμένο μοτέρ, το οποίο είναι το δεύτερο που έχω της Dragonhawk. Έχω το Must, το πρώτο μηχάνημα που είχα, και θεωρώ ότι το τρίτο μηχάνημα θα πάρω, δεν ξέρω αν θα είναι της Dragonhawk, θα πάω σε κάτι πιο επαγγελματικό. Παρόλο που το έχουν πολλοί επαγγελματίες γενικότερα, είτε το Fold Pro είτε διάφορα προϊόντα της Dragonhawk. Γενικά καλό είναι να πάρει κάποιος ένα μηχάνημα το οποίο να μην είναι 20-40 ευρώ. Όχι απαραίτητα επειδή θα λειτουργεί καλύτερα όχι επειδή δεν θα λειτουργεί καλύτερα από ένα που κάνει 250 ευρώ π.χ. αλλά διότι έχει μεγάλη πιθανότητα να σπάσει στη μέση της δουλειάς και αν δεν έχεις άλλο, είναι το απόλυτο ρεζίλι. Πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε και να δούμε από ποια μέρη περίπου αποτελείται και τι λειτουργία έχει το καθένα. Το κουτί είναι αυτό, είναι πάρα πολύ στιβαρό μπορώ να πω, και με το που το ανοίξεις έχει μια υποδοχή με ένα χαρτόνι το οποίο σου γράφει αναλυτικά τα χαρακτηριστικά που έχει και τα parts τα οποία έχει μέσα, και στη συνέχεια συναντάμε ένα κουτί όπου έχει μέσα λογικά 2 καλώδια. Καλώδιο φόρτισης USB, είναι Type-C, που σημαίνει ότι για να το χάσεις εύκολα μπορείς να το εγκαταστήσεις με ένα οποιοδήποτε άλλο. Και εδώ πέρα έχουμε το καλώδιο RCA, μεγάλο jack εδώ πέρα που μπαίνει στο Power Supply, σε ένα μηχανισμό δηλαδή που τροφοδοτεί ρεύμα το μοτέρ, και αυτό μπαίνει επάνω στην κορυφή του μοτέρ με έναν ειδικό αντάπταρα ο οποίος θα βρίσκεται μέσα. Εδώ πέρα βλέπουμε ένα Afrolex, πολύ ωραίο, και εδώ πέρα είναι ο τυπάκος μας. Αυτός είναι ο αντάπτορας που συνδέει με RCA το μηχάνημά μας. Αυτό το μεταλλικό κομμάτι εδώ πέρα φαίνεται πολύ ποιοτικό, μπορώ να πω. Ωραίο μέταλλο, πρέπει να έχει πολύ ωραία γράμματα, 0 σημάδια, μέσα το πλαστικό είναι πάρα πολύ περιποιημένο, και εδώ πέρα αυτό λαστιχάκι είναι, και εδώ πέρα στην κορυφή μπαίνει
αυτό και είσαι έτοιμος να πας ενσύρματος. Λοιπόν, και εδώ πέρα είναι ο τυπάκος μας. Ξαπλώνει. Πάρα πολύ ωραίο μπορώ να πω. Εμφανισιακά, εντάξει, είναι διαστημικό για τα δικά μου γούστα. Μαύρο εδώ πέρα πέρλα, εδώ είναι κάπως ματ. Η οθόνη είναι LED, είναι λευκού χρώματος. Θα το ανοίξω να το δούμε. Πατάς λίγο παραπάνω από ό,τι πρέπει το κουμπί και με τη δεύτερη φορά ξεκινάει. Γράφει εδώ πέρα, άμα μπορέσετε να δείτε, 7,1 volt. Στο συν ανεβαίνεις με τα volt, στο μείον κατεβαίνεις. Έχει την ένδειξη μπαταρίας εδώ πέρα και τις ώρες λειτουργίας που είναι ανοιχτό το μοτέρ. Αυτό που μου κάνει απίστευτη εντύπωση είναι ότι είναι κυριολεκτικά θόρυβο, δεν καταλαβαίνεις τίποτα και εκτός από αυτό δεν έχει καθόλου δόνηση. Δηλαδή, για να πάρω μέτρο σύγκρισης, αν το κινητό μας π.χ. δονάει από το 1 μέχρι το 10, αυτό λες και δονάει στο 2 π.χ. Δηλαδή ίσα που καταλαβαίνεις ότι έχει μηχανισμό εδώ μέσα και κινείται. Πάρα πολύ θετικό αυτό, ειδικά για όταν θα έρθει η ώρα να κάνεις γραμμή. Και όσον αφορά την εμφάνιση, όπως είπα, είναι πάρα πολύ κομψό, τα γράμματα είναι ευανάγνωστα, έχουν ρίξει άνθρωποι πάρα πολύ δουλειά από ό,τι φαίνεται στην εμφάνιση. Είναι όλα καθαρογραμμένα, ευκολοδιάβαστα, full. Και πραγματικά δεν ξέρω, δεν μπορώ να βρω ελάττωμα εμφανισιακά. Και εδώ πέρα έχουν πάρα πολύ λεπτομέρεια τα γράμματα, οπότε πραγματικά το θεωρώ πάρα πολύ super. Τώρα, εδώ πέρα, όπως θα δούμε, ας το κλείσω λίγο καταρχάς. Εδώ πέρα, όπως θα δούμε, έχει κάτι αριθμούς. Είναι τα λεγόμενα stroke. Ξεκινάει από το 2,4, 2,7, 3, 3,3, 3,6, 3,9 και τελειώνει στο 4,2. Γυρνάει με αυτόν τον τρόπο. Ακούγεται ένα κλάκ, άμα παρατηρήσετε. Και ανάλογα το που είναι η κουκίδα, είσαι και στα ανάλογα stroke. Θα εξηγήσω σε ένα άλλο βίντεο το τι είναι τα stroke. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι το συγκεκριμένο μοτέρ έχει όλες αυτές τις επιλογές. Θα σας απαλλάξει από πάρα πολύ κόπο, είτε να καθαρίσει τα μηχανήματα, είτε να αγοράζει άλλα μηχανήματα. Είναι σαν να έχεις βασικά 3 μοτέρ σε ένα, στην κυριολεξία, και βολεύει πάρα πολύ. Σε γενικές γραμμές δεν είναι πάρα πολύ εύκολο να το καθαρίσεις ούτε αυτό το κομμάτι, και το αρνητικό που βρήκα είναι ότι όποιος θέλει να το αγοράσει το μηχάνημα, το συγκεκριμένο, καθώς και πάρα πολλά άλλα ίδιου style, pen style δηλαδή μηχανήματα, θα πρέπει απαραίτητος να έχει κλίβανο. Διότι από ό,τι είδα στο website τους, δεν έχουν disposable grips. Φορτίζει σε μία μισή ώρα περίπου, κάνει το κύκλο δηλαδή για να μπορέσει να διαρκέσει περίπου 4 με 6 ώρες υπό φυσιολογικές, ας πούμε, συνθήκες. Τώρα, αν κάποιος θέλει να το βάλει στα 12 volt για παράδειγμα, προφανώς θα διαρκέσει γύρω στις 3,5-3 ώρες το μηχάνημα. Δεν μπορεί να αντέξει πολύ παραπάνω γιατί δίνει περισσότερη ενέργεια. Παρ' όλα αυτά, γύρω στις 4 με 6 ώρες είναι το μέσο όρο για να λειτουργήσει. Το βάρος του είναι περίπου 200 γραμμάρια με την μπαταρία και 199 με το RCA καλώδιο. Βέβαια, ίσως θα αισθανθείτε λίγο πιο βαρύ άμα βάλετε καλώδιο, διότι είναι και το βάρος του καλωδίου που θα πρέπει λίγο να σηκώνεις. Παρ' όλα αυτά, εμένα μου προκάλεσε μια πάρα πολύ ωραία εντύπωση το συγκεκριμένο μοτέρ και θεωρώ ότι θα βάλουμε ωραίες δημιουργίες. Λοιπόν, αυτά.